Καλησπέρα σε όλους. Disruption, the art of disruption. Η τέχνη της ανατροπής στη μαγειρική. Για πολύ κόσμο, η μοριακή γαστρονομία και η ανατρεπτική μαγειρική είναι το ίδιο πράγμα. Στην πραγματικότητα όμως, η μοριακή γαστρονομία είναι ένα κομμάτι της ανατρεπτικής μαγειρικής. Είναι η επιστήμη που ασχολείται με τα φυσικά και χημικά φαινόμενα που συμβαίνουν στο φαγητό όταν αυτό το μαγειρεύεις. Για παράδειγμα, το ηλιέλαιο έχει μεγαλύτερη αντοχή σε υψηλούς βαθμούς από ό,τι το ελαιόλαδο. Αυτή είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη πληροφορία για ένα μάγειρα μέσα στην κουζίνα. Για μας, η ανατρεπτική μαγειρική μεταφράζεται καλύτερα με τον όρο avant-garde, δηλαδή πρωτοπορία. Η avant-garde κουζίνα είναι η μαγειρική των αισθήσεων, είναι η μαγειρική των συναισθημάτων. Για μας είναι ένας διάλογος μεταξύ του σεφ και αυτού που απολαμβάνει το φαγητό. Είναι μια απόλαυση που γεννά συναισθήματα, όπως όταν ακούσεις το αγαπημένο σου κομμάτι στο ραδιόφωνο, όπως όταν δεις την αγαπημένη σου ταινία στο σινεμά. Η avant-garde κουζίνα είναι μια κουζίνα που η μαγειρική παίρνει τη μορφή τέχνης. Μια τέχνη χωρίς όρια. Ας δούμε όμως τα πράγματα λίγο από την αρχή περιληπτικά. Με τη Γεωργιάννα γνωριστήκαμε στη σχολή μαγειρικής στο Μανχάταν στη Νέα Υόρκη. Μόλις τελειώσαμε τη σχολή εκεί, ακολουθήσαμε μια επαγγελματική πορεία σε διάφορα εστιατόρια του εξωτερικού και του εσωτερικού, με σημείο αναφοράς τη θητεία της Γεωργιάννας στο εστιατόριο Bulli του Ferran Adria. Όταν γυρίσαμε πίσω στην Ελλάδα, νιώσαμε την ανάγκη να στεγάσουμε όλες τις μαγειρικές μας ανησυχίες σε ένα χώρο. Και έτσι, με την Αργυρό Χιλιαδάκη, αποφασίσαμε να ανοίξουμε το εστιατόριό μας. Αργότερα, στη δημιουργική ομάδα της κουζίνας, προσθέθηκε και ενίσχυσε με την παρουσία του ο Τάσος Μαντής. Πώς όμως τώρα αυτή η δημιουργική ομάδα αντιμετωπίζει την avant-garde κουζίνα, με ποιους τρόπους? Υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους εμείς εκφράζουμε την ανατρεπτική μας διάθεση στο φαγητό. Ένας από αυτούς είναι η ανατροπή του αναμενόμενου. Δηλαδή, λέμε τηγανιτό αυγό και βλέπουμε στην εικόνα ένα αυγό τηγανιτό. Ο σερβιτόρος πηγαίνει στο τραπέζι, αφήνει το πιάτο, προειδοποιεί. Λέει, το τηγάνι καίει πάρα πολύ. Τελειώνει με λίγο αλάτι, όπως βλέπουμε στην εικόνα, και βάζει και λίγο πιπέρι. Ουσιαστικά, όμως, είναι μια ψευδαίσθηση, γιατί το αυγό δεν είναι αυγό. Είναι, δηλαδή, το ασπράδι είναι σορμπέ γιαουτιού, ο κρόκος είναι χυμός μάγκο, τον οποίο τον έχουμε κάνει με μια ειδική τεχνική έτσι, ώστε να μοιάζει με κρόκο αυγού. Το αλάτι είναι αφυδατωμένος ανανάς, το πιπέρι είναι καρπός του κακάο, που μοιάζει πολύ με το πιπέρι στην όψη μόνο. Έτσι, λοιπόν, ουσιαστικά, ξεγελάμε τον καλεσμένο που πάει να το γευτεί το πιάτο, γιατί πιστεύει ότι θα φάει αυγό τηγανιτό και τελικά είναι στην ευχάριστη θέση να φάει ένα γλυκό και μάλιστα πολύ δροσιστικό. Στην επόμενη φωτογραφία θα δούμε έναν άλλο τρόπο, ο οποίος είναι ο επαναπροσδιορισμός μιας παραδοσιακής συνταγής. Δηλαδή, είναι μια χωριάτικη σαλάτα σε μορφή ολόλευκης γρανίτας. Έχουμε λοιπόν κάνει μια χωριάτικη σαλάτα με ντομάτα, λάδι, φέτα, όλα τα λοιπά. Τα χτυπάμε στο μπλέντερ, τα σφραγίζουμε, παίρνουμε το απόσταγμα και αυτό το απόσταγμα το παγώνουμε στην κατάψυξη. Το βάζουμε σε ένα ειδικό μηχάνημα που λέγεται Packojet και το χτυπάει, δίνοντάς του τη μορφή ολόλευκης γρανίτας. Έτσι λοιπόν το μυαλό κάνει restart, γιατί σε κάθε κουταλιά τρώει όλη τη γνώριμη γεύση της χωριάτικης σαλάτας, αλλά σε τελείως διαφορετική μορφή. Ένας άλλος τρόπος είναι το παιχνίδι με τις λέξεις. Βλέπουμε λοιπόν το μελομακαρόν. Είναι λοιπόν ένα γλυκό στο οποίο η γαλλική παράδοση συναντά την ελληνική. Είναι το κλασικό μακαρόν με τη γευστική ανάμνηση του δικού μας μελομακάρονου. Τελειώνουμε με την κερίθρα για την επίγευση του μελιού και το παρουσιάζουμε σε μια γυάλινη βιτρίνα όπως τα μακαρόν στα ζωοχαροπλαστεία. Ένας άλλος λοιπόν τρόπος είναι το παιχνίδι με τις αισθήσεις. Και επανερχόμαστε στο βίντεο το αρχικό. Έχουμε μελετήσει ότι όταν ενεργοποιούνται όλες οι αισθήσεις στο φαγητό, το αποτύπωμα αυτό είναι πολύ έντονο στον αποδέκτη. Οπότε, έχουμε πάρει τον ξηρό πάγο. Ο ξηρός πάγος είναι ένα παγάκι στους μείον 78 βαθμούς,
το οποίο δεν λιώνει, εξατμίζεται, γιατί είναι παγωμένο ανθρακικό. Έτσι λοιπόν, πέρα από τη γεύση και την όραση που ισχύουν για κάθε πιάτο, ενεργοποιούμε την όσφρηση, γιατί περιχύνουμε τον ξηρό πάγο με ζεστό νερό, το οποίο το έχουμε αρωματίσει με πορτοκάλι, και καθώς εξατμίζεται, αναδύεται το άρωμα του πορτοκαλιού. Την ακοή, γιατί καθώς έρχεται σε επαφή το νερό με τον πάγο, κάνει σαν να βράζει, οπότε ακούγεται σαν τη θάλασσα. Και τέλος την αφή, γιατί την καραβίδα θα τη φάτε με το χέρι. Τέλος, όταν ο κόσμος έρχεται στο εστιατόριο και μας δοκιμάζουν όλα αυτά τα πιάτα, μας λένε και καλά, πώς σας έρχονται όλες αυτές οι ιδέες από τον ουρανό. Η αλήθεια είναι ότι οι ιδέες δεν πέφτουν πάντα τον ουρανό. Υπάρχουν βέβαια κάποιες περιπτώσεις όπως του φίλου μας του κύριου Γρανάζη, όπου κάποιος από εμάς μπορεί να έχει μια φαϊνή ιδέα, την οποία την πειραματιζόμαστε, την πραγματοποιούμε, άλλες φορές έχει επιτυχία και άλλες φορές μπορεί να είναι μια αποτυχία. Όταν όμως οι φαϊνές ιδέες και η έμπνευση έρθουν σε συνδυασμό με τη σκληρή δουλειά, με τη μεθοδολογία και με τη χρήση τεχνικών μαγειρικής και τεχνολογίας, τότε έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Όταν λέμε σκληρή δουλειά, εννοούμε πάρα πολύ διάβασμα και πειραματισμό. Όταν λέμε μεθοδολογία, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι η καταγραφή όλων αυτών των πειραμάτων, και των επιτυχημένων και των αποτυχημένων. Όλες αυτές οι πληροφορίες που συλλέγουμε είναι που μας βοηθάνε να προχωρήσουμε μπροστά και να εξελιχθούμε. Όσο τώρα αφορά στις τεχνικές μαγειρικής, στις καινοτόμες τεχνικές μαγειρικής και την τεχνολογία, αυτό νομίζω ότι πλέον είναι ένα σύγχρονο εργαλείο στα χέρια του μάγειρα. Αρκεί να γίνεται με σύνεση και να μην είναι αυτοσκοπός. Άλλωστε εδώ μιλάμε για το φαγητό και πάνω απ' όλα ο στόχος είναι η γεύση. Θα σας αναφέρω δύο τεχνικές περιληπτικά που χρησιμοποιούμε και μας βοηθάνε πάρα πολύ στη μαγειρική. Για παράδειγμα, μία τεχνική είναι το sous vide cooking, δηλαδή η μαγειρική σε κενό αέρος. Παίρνουμε το προϊόν και το κλείνουμε αεροστεγώς σε μία σακούλα. Παίρνουμε ένα μπάνιο με νερό, μία λεκάνη που τη γεμίζουμε με νερό και μία αντίσταση που λέγεται runner, στην οποία ρυθμίζουμε τη θερμοκρασία που θέλουμε να έχουμε. Αυτή η αντίσταση μας δίνει τη δυνατότητα να μαγειρέψουμε σε σταθερή και χαμηλή θερμοκρασία. Μπορεί να είναι 40 βαθμοί, μπορεί να είναι 60 βαθμοί και ανάλογα με αυτό το αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουμε, σετάρουμε και την ώρα ακριβώς που θέλουμε να μαγειρευτεί το προϊόν. Μία άλλη τεχνική είναι ένα κεφάλαιο που λέγεται υδροκολοειδή, που στην ουσία είναι φυτικά παρασκευάσματα με τα οποία μπορούμε να αλλάξουμε την πυκνότητα των υγρών. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα για να κάνουμε πάρα πολλά παιχνίδια. Πολλές φορές στο εστιατόριο περιμένουμε να τελειώσει το σέρβις, φεύγουν όλοι οι πελάτες μας και μετά καθόμαστε στην τραπεζαρία, η δημιουργική μας ομάδα, και σκεφτόμαστε όλες μας τις ιδέες, βελτιώσεις που πρέπει να κάνουμε σε πιάτα, τεχνικές που μπορούμε να εφαρμόσουμε. Και θέλω να σας πω τώρα δύο παραδείγματα από δύο πιάτα, πώς ξεκίνησαν και πώς κατέληξαν. Για παράδειγμα, είχαμε σκεφτεί να κάνουμε ένα πικνίκ. Κάναμε λοιπόν ένα σκίτσο, το οποίο είχε τις λιχουδιές που θα θέλαμε να απολαύσουμε σε ένα πικνίκ. Δίπλα από το σκίτσο βλέπετε το τελειωτικό πιάτο. Είναι ένα πιάτο στο οποίο έρχεσαι στο εστιατόριο, απλώνεις το δικό σου καρό τραπεζομάντιλο και απολαμβάνεις όλες τις λιχουδιές σαν να ήσουν στην εξοχή. Ένα άλλο παράδειγμα είναι μια σαλάτα με πάπια. Εκεί η διαδικασία πήγε ως εξής. Ανοίξαμε τα βιβλία μας και είδαμε ποια είναι τα υλικά που ταιριάζουν με την πάπια. Τα καταγράψαμε, πήραμε αυτά που μας αρέσουν. Τα κάναμε σε ένα σκίτσο και τα βάλαμε όπως θα μπορούσε να είναι στο πιάτο και από κάτω μπορείτε να δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Αναπόσπαστο και άλλο ένας τρόπος με τον οποίο εμείς σκεφτόμαστε και εξελισσόμαστε δημιουργικά είναι τα ταξίδια. Δηλαδή, κάθε χρόνο κάνουμε ένα ταξίδι με γαστρονομικό προορισμό. Δηλαδή, φέτος είχαμε την τύχη να φάμε στο El Bulli, πριν αυτό κλείσει, ένα μενού 40 πιάτων, το οποίο ήταν πραγματικά μια φοβερή εμπειρία. Πέρσι είχαμε πάει στο Σικάγο, στο πρωτοποριακό Αλίνεα, όπου και εκεί φάγαμε ένα πολύ μεγάλο μενού και ήταν φοβερό. Αλλά αυτό που μας έκανε πιο πολύ εντύπωση ήταν το grand finale στο γλυκό, όπου ήρθαν οι σερβιτόροι, μας βάλανε ένα τραπεζομάντιλο ειδικό και ήρθε ο σεφ από την κουζίνα και έφτιαξε μπροστά μας το γλυκό. Ήταν ένα άμορφο οικαστικό τοπίο με γεύσεις, υφές, πολύ ενδιαφέρον και σύνθετο. Αυτό όμως που μας συνεπήρε ήταν η επαφή που είχαμε με τον δημιουργό. Και αυτό είναι που κρατήσαμε μέσα μας και πήραμε μαζί μας πίσω στην Ελλάδα.
Γίνοντας λοιπόν στο εστιατόριο, είχαμε ένα γλυκό που το λέγαμε γη και είχε βάση την κρέμα από λεμόνι και ένα μπισκότο από κακάο, το οποίο το αλέθαμε και το έπαιρνε τη μορφή χώματος. Σιγά σιγά λοιπόν, το γλυκό αυτό πήρε τις διαστάσεις τοπίου, το τοπίο πήρε τη μορφή δάσους και καταλήξαμε στην Black Forest. Είναι μια παραδοσιακή τούρτα που όλοι ίσως έχουμε δοκιμάσει κάποια στιγμή, ένα μαύρο δάσος, το οποίο θα φτιάξουμε μπροστά σας. Η παράσταση να ξεκινήσει. Η Black Forest είναι μια πολύ κλασική τούρτα. Έχει τρία βασικά χαρακτηριστικά. Την πικρή σοκολάτα, τη σαντιγή και τα κεράσια. Εμείς λοιπόν αυτά τα αποδομήσαμε. Την πικρή σοκολάτα τη βάλαμε σε μια κρέμπα τη σερή. Μετά κάναμε μια μους από λευκή σοκολάτα. Στη ζαχαροπλαστική οι μους έχουν σαντιγή. Σε αυτή προσθέσαμε στο τέλος λίγο κυρς, που είναι ένα απόσταγμα από κεράσια. Και έτσι καταφέραμε με αυτές τις δύο κρέμες να έχουμε τη βάση, να έχουμε τη γεύση της Black Forest που όλοι που την έχουμε δοκιμάσει γνωρίζουμε. Τώρα λοιπόν πάμε να παίξουμε λίγο με το όνομα. Θα συνδυάσετε όλα τα προηγούμενα πράγματα που σας έχουμε πει, γιατί υπάρχουν μέσα σε αυτό το γλυκό. Πάμε να παίξουμε με το όνομα, με το όνομα Black Forest. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα μαύρο δάσος. Και ξεκινάμε από το χώμα. Το χώμα είναι ένα μπισκότο από κακάο, μια συνταγή που βάζουμε μέσα πολύ κακάο, γιατί θέλουμε την ώρα που πέφτει πάνω στο plexiglass να αναδύεται το άρωμα του κακάο. Για να έχουμε δάσος, πρέπει να έχουμε δέντρα. Εδώ λοιπόν, με μια τεχνική όπου λιώνουμε τη σοκολάτα και μετά την κρυσταλλοποιούμε μέσα σε παγωμένο νερό, έχουμε φτιάξει τους κορμούς των δέντρων και έχουμε φτιάξει και τα κλαδιά που έχουν πέσει στο χώμα. Η κορμή είναι από πικρή σοκολάτα και τα κλαδιά είναι από λευκή σοκολάτα που την καραμελώνουμε. Δύο λέξεις που σκεφτόμαστε πάρα πολύ συχνά όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάτι, να φτιάξουμε ένα καινούργιο πιάτο, είναι η νοσταλγία και η ανάμνηση. Γι' αυτό και αποφασίσαμε τη φιλοσιά στα δέντρα να την κάνουμε με μαλλί της γριάς. Είναι κάτι που αρέσει σε όλους. Είναι κάτι που όλοι το έχουμε δοκιμάσει και όταν το δούμε και το γευτούμε θα μας πάει πίσω στην παιδική μας ηλικία. Από το δάσος αυτό περνάει και ένα ριάκι που είναι από κεράσι και ποτίζει τα δέντρα. Λοιπόν, τα δέντρα μας είναι κερασιές και εδώ μας δίνει την ευκαιρία να παίξουμε λίγο πάλι με το εικονικό. Έχουμε λοιπόν κεράσια που τα έχουμε κάνει γλυκό του κουταλιού και έχουμε φτιάξει και εικονικά κεράσια που στην ουσία είναι πικρά σοκολατάκια και το κοτσάνι τους το έχουμε κάνει από φασόλι βανίλιας. Ένα δάσος πρέπει να είναι ανθισμένο, γι' αυτό και τώρα θα προσθέσουμε μερικά λουλούδια και μερικά μυρωδικά. Μετά θα φτιάξουμε κάποια μονοπάτια που τα φτιάχνουμε με δύο διαφορετικές σάλτσες. Τα μονοπάτια είναι για να βρείτε το δρόμο σας όταν θα μπείτε μέσα στο δάσος για να φάτε το γλυκό. Εδώ έχουμε μία σάλτσα από κρέμ φρέσ και κυρς και άλλη μία σάλτσα από πορτοκάλι. Για τη σάλτσα του πορτοκαλιού χρησιμοποιούμε την τεχνική του κενού αέρος. Δηλαδή παίρνουμε τα πορτοκάλια, τα κλείνουμε αεροστεγώς στη σακούλα και τα μαγειρεύουμε μαζί με το φλοιό τους. Μετά τα πολτοποιούμε μαζί με το φλοιό και έτσι έχουμε όλη τη γεύση του πορτοκαλιού στο στόμα μας. Τέλος, αυτή η Black Forest, είναι και Δεκέμβρης μήνας, είναι μια χειμωνιάτικη Black Forest και γι' αυτό θα προσθέσουμε και λίγο χιόνι. Στο δάσος υπάρχουν και κάποιες πέτρες που είναι παγωτό με επικάλυψη βούτυρο κακάο και σοκολάτας. Είναι η τεχνική που όλοι έχουμε δοκιμάσει στο παγωτό ξυλάκι. Το γλυκό μας είναι έτοιμο. Καλή σας απόλαυση. Ευχαριστούμε πολύ.